Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για την υπέροχη ενεργειακή μας παρέα. Ευγνώμων για κάθε καινούρια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο, να θυμάστε να πατάτε ένα like, γιατί βοηθάτε πάρα πολύ. Μεγάλη ζεστή αγκαλιά σε όλους τους Έλληνες του εξωτερικού, από τον Καναδά μέχρι την Αυστραλία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την αγάπη σας, τη στήριξή σας, την εμπιστοσύνη σας στο πρόσωπό μου. Να είστε πάντα καλά και βεβαίως σφιχτή αγκαλιά και στην Κύπρο μας. Πάρα πολύ σας ευχαριστώ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε. Αγαπημένες και αγαπημένοι, θέλω να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και αυτό σημαίνει ότι δεν μπορεί να ανταποκρίνονται σε όλους σας, γιατί είστε κάποιες χιλιάδες που παρακολουθείτε τα βίντεό μου. Αν λοιπόν κάποιος από εσάς θέλει να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους. Αυτά με πολύ αγάπη από μένα για σας. Και πάμε να κάνουμε το άνοιγμά μας. Καινούριες αγάπες θα δούμε εδώ, καινούριες αγάπες, καινούριους έρωτες, να δούμε τι γίνεται, έτσι, γιατί μου το ζητήσατε και αφού μου το ζητήσατε το κάνω με μεγάλη χαρά. Επιλέγετε ροζ γαλαζία, αμέθιστο, πράσινο φθορίτη. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι καινούριο έρχεται στα ερωτικά σας. Όπα. Εντάξει, γλιστρήσανε, οπότε... Οκ. Για να δούμε, τι θα δούμε, τι γίνεται εδώ, για να δούμε. Μάλιστα, λοιπόν, αγαπημένες και αγαπημένοι, κάρτα βάσης, θέλετε πάρα πολύ να δικαιωθείτε και εγώ σας το εύχομαι ολόψυχα. Μακάρι αυτή η κάρτα να έχει βγει σε άλλο σημείο και να ήταν κάρτα αποτελέσματος, αλλά εδώ είναι κάρτα βάσης και αντιλαμβάνομαι ότι κάποιοι από εσάς τουλάχιστον θέλετε πάρα πολύ να δικαιωθείτε, γιατί πιθανότατα έχετε αδικηθεί πάρα πολύ στα αισθηματικά σας. Βλέπω επικοινωνία εδώ, παιδιά. Βλέπω επικοινωνία και όχι μόνο επικοινωνία. Όχι μόνο επικοινωνία. Βλέπω πολλά πράγματα, γιατί εδώ είναι μία κάρτα που θα μπορούσα να σας μιλάω μέρες ατέλειωτες. Λοιπόν, καταρχάς έχουμε ταχύτητα. Εάν αυτή τη στιγμή νιώθετε ότι η ζωή σας είναι σε μία στασιμότητα, να ξέρετε ότι θα αλλάξει ταχύτητες. Θα πάει σε πολύ πιο γρήγορες, έτσι, όλα θα πηγαίνουν πιο γρήγορα. Είναι μία κάρτα πάρα πολύ όμορφη, πάρα πολύ θετική. Έχουμε ενέργειες και ποιότητες της φωτιάς. Επίσης έχουμε σύνδεση με την δύναμη της Μεγάλης Αρκάνας των Ταρό, αλλά εδώ έχουμε δράση, έχουμε εξελίξεις, έχουμε εκπλήξεις ευχάριστες, πολύ ωραία κάρτα, καταπληκτική. Γιατί αυτή εδώ η καρτούλα θέλει να γίνονται όλα πάρα πολύ γρήγορα. Έχει στόχο συγκεκριμένο, είναι μια κάρτα που έχει συνδεθεί με τις σύγχρονες επικοινωνίες ακριβώς λόγω της ταχύτητας που έχει, που στέλνουμε ένα μήνυμα και το παίρνει ο άλλος αμέσως. Και βεβαίως εξαιτίας των εκπλήξεων και των αναπάντεχων είναι μια κάρτα που έχει συνδεθεί και με τον κεραυνοβόλο έρωτα. Λέτε, για να δούμε. Μάλιστα, λοιπόν, εδώ έχουμε, απίστευτο, το βλέπετε, εδώ έχουμε τον πύργο, Προφανώς, εγώ τον πύργο θα το συνδέσω με τη δικαιοσύνη, δηλαδή
έχετε βιώσει έναν δύσκολο χωρισμό, από τον οποίο έτσι ακόμα προφανώς το σκέφτεστε ξανά και ξανά και δεν έχετε ακόμα έτσι συνειδητοποιήσει ίσως τι ακριβώς έχει γίνει, πώς έχει γίνει και γιατί έχει γίνει. Αυτά τα γιατί, τα ερωτηματικά που πάντοτε μας ταλαιπωρούν. Λοιπόν, εγώ θα κρατήσω αυτήν την κάρτα όμως, γιατί είναι καταπληκτική και εδώ θα κάνουμε λοιπόν, τι να σας πω, η αλήθεια είναι ότι πολλές φορές έτσι προσπαθώ να αλλάξω τις ενέργειες, να φέρω μια καινούρια πνοή όταν βλέπω δυσκολίες, αλλά όσο και να το προσπαθώ, δυστυχώς δεν είναι εφικτό τις περισσότερες φορές, γιατί προφανώς δεν έχει ακόμα ξεκαθαρίσει όλη η κατάσταση. Λοιπόν, εδώ βλέπω όλες οι κάρτες που έχω ανοίξει, εδώ και οι 4, παρότι άφησα επάνω την πολύ δυναμική μας καρτούλα. Και οι 4 κάρτες που έχω ανοίξει αναφέρονται στην ιστορία αυτή του παρελθόντος. Εδώ σαν μου φαίνεται για πολύ πρόσφατο παρελθόν, μπορεί και να μην είναι βέβαια για όλους. Μία δύσκολη κατάσταση, δηλαδή βλέπω και συναισθηματικό βάρος, πολύ μεγάλο συναισθηματικό βάρος βλέπω, που πιστεύω ότι είναι από τη δική σας την πλευρά. Οπότε ξέρετε, στην προκειμένη περίπτωση είναι πάρα πολύ δύσκολο, δηλαδή ακόμα και δεν ξέρω ποιος να περάσει δίπλα σας ή ποια, δεν θα μπορέσετε να το αντιληφθείτε. Γιατί όταν είμαστε κάπου αλλού και συναισθηματικά δεν έχουμε ξεκαθαρίσει μέσα μας, είναι πολύ δύσκολο να περάσουμε σε μια καινούρια σχέση. Ακόμα και όταν το επιθυμούμε, έτσι, απίστευτο όμως, δεύτερη φορά. Νομίζω ότι για κάποιους από εσάς είναι πάρα πολύ δυνατό το μήνυμα, ότι πρέπει να συνειδητοποιήσετε ότι αυτός ο χωρισμός είναι οριστικός. Δεν μπορώ να αιτιολογήσω διαφορετικά, δηλαδή δεύτερη φορά εμφανίστηκε η κάρτα, γιατί έκοψα, ανακάτεψα ξανά, τα έβαλα μέσα, απίστευτο πραγματικά, απίστευτο. Λοιπόν, εδώ έχουμε μια πολύ ωραία καρτούλα, η οποία όμως δείχνει μία περίοδο που ίσως θα πρέπει έτσι να μείνετε λίγο μόνοι, να κάνετε όλες αυτές τις πολύ σημαντικές συνειδητοποιήσεις, να νιώσετε εσείς μέσα σας ασφάλεια, σταθερότητα και σιγουριά, προκειμένου να έρθει οτιδήποτε καινούριο και όμορφο στη ζωή σας. Για πάμε να το δούμε τώρα που λίγο έτσι περνάμε κάπως αλλιώς. Πολλαπλές σκέψεις, σας βασανίζουν πάρα πολλές σκέψεις, παιδιά, δύσκολο το άνοιγμά σας, πραγματικά. Έπεσε κάτω αυτή η καρτούλα που θα σας δείξω τώρα, τι να κάνω, τη λατρεύω αυτή την καρτούλα και φυσικά εννοείται ότι δεν θα μπορούσα να μην σας τη δείξω. Και όμως έρχεται κάτι καινούριο στη ζωή σας. Επιτέλους, χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό. Πρέπει να φύγετε από αυτές τις ενέργειες, το είπαμε. Όσοι το θέλετε φυσικά εννοείται έτσι, εγώ απλά λέω την άποψή μου. Ο καθένας σας εννοείται ότι αποφασίζει για τον εαυτό του. Υπέροχη κάρτα, άσος πεντάκτηνο εδώ, μπορεί κάποιος άνθρωπος από τον εργασιακό σας χώρο και είναι κάτι έτσι το οποίο δεν έχει επιπολαιότητα, η γη έχει πολύ ωραίες ποιότητες και ενέργειες, έχει ασφάλεια, σταθερότητα, σιγουριά, θεμελίωση, άρα λοιπόν νομίζω ότι είναι κάτι που πρέπει να το σκεφτείτε πολύ σοβαρά αυτό το καινούριο ξεκίνημα που έρχεται στη ζωή σας. Για να δούμε τι θα σας πει και η κυρία Λένορμαν εδώ, για να δούμε. Λοιπόν, πραγματικά όμως, εδώ έχουμε διαρκώς ξανά και ξανά τον μεγάλο πόνο σας. Αλλά ευτυχώς βλέπω ότι έχετε κοντά σας κάποιους ανθρώπους που τα συζητάτε αυτά, που συζητάτε αυτό το πόνο, την ταλαιπώρια σας,
πολύ σημαντικό, τουλάχιστον όταν μοιραζόμαστε κάποια πράγματα, λίγο αλαφρώνει η ψυχή μας. Κοιτάξτε εδώ την καρτούλα, τι ωραία που απεικονίζεται. Σιγά σιγά η καρδούλα σας θα θεραπευτεί, τι ωραία κάρτα. Το βλέπετε, πέσαν κάτω τα σπαθιά, θα θεραπευτείτε αγαπημένες και αγαπημένοι, θα θεραπευτείτε. Όλα θέλουν το χρόνο τους, πάντα. Να τα 2 άσοι στο δικό σας το άνοιγμα, δεν υπάρχει περίπτωση. Φυσικά και θα έρθει ο καινούριος έρωτας. Και έχουμε ζώδια της γης και ζώδια της φωτιάς εδώ. Άλλα ζώδια έτσι συγκεκριμένα δεν έχουμε. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Πραγματικά έρχεται στη ζωή σας κάτι το οποίο θα είναι καταπληκτικό. Τουλάχιστον υπάρχει ένα άνοιγμα. Και όπως σας είπα εδώ με τον Άσο Πεντάκτηνο έχουμε πολύ ωραίες ενέργειες και ποιότητες. Όλα αυτά τα ωραία που σας είπα και εγώ πραγματικά σας εύχομαι να μπορέσετε να ξεπεράσετε όλο αυτό το πόνο, να κλείσετε αυτό το κύκλο του πόνου για να προετοιμαστείτε για τα καινούρια που έρχονται στη ζωή σας και θα σας θεραπεύσουν και την καρδούλα σας. Πάρα πολύ ωραίο άνοιγμα. Στην εξέλιξή του πάρα πολύ ωραίο άνοιγμα. Χαίρομαι και σας το εύχομαι ολόψυχα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε. Έρχεται καινούριος έρωτας στη ζωή σου, για να δούμε. Πολύ ωραία. Λοιπόν, εδώ εσείς με την αρχιέρεια, κάρτα βάσης η αρχιέρεια, μιλά για μυστήρια και για αποκαλύψεις, όχι μόνο βέβαια, μιλά και για συναισθηματικά υπερφορτισμένες καταστάσεις και για το ότι μπορεί να έχετε και να μην το γνωρίζετε καν πολύ έντονες ψυχικές ικανότητες. Πολλοί άνθρωποι έχουμε, απλώς δεν μας έμαθε ποτέ κανένας να τις καλλιεργούμε. Γιατί ό,τι δεν καλλιεργούμε φυσικά το αφήνουμε και κοιμάται. Είναι σαν να κάποιες από εσάς, σαν να κρατάτε μία έτσι στάση αναμονής, να περιμένετε, να δείτε πώς θα εξελιχθεί μία κατάσταση. Οκ, καλά κάνετε. Όπα. Τι υπέροχες κάρτες εδώ έχουμε, τι καταπληκτικές κάρτες έχουμε. 2 κούπα, το απόλυτο. Ίσως κάποιοι το ζείτε, έτσι. Ίσως κάποιοι το ζείτε αυτό το απόλυτο. Όσοι δεν το ζείτε, πιστεύω ότι έρχεται. Έρχεται πανηγυρικά δηλαδή, γιατί πάντοτε έχει πολύ μεγάλη σημασία η κάθε κάρτα που εμφανίζεται. Εδώ λοιπόν με το 2 κούπα έχουμε την κάρτα των ισορροπημένων σχέσεων, της αμοιβαιότητας, της αγάπης. Σ' αγαπώ πως είσαι για αυτό που είσαι, μία από τις θεραπευτικές κάρτες που έχουμε στις κούπες. Είναι, όπως αναφέρεται στην Ταρό των Δρύδιδων, το αντάμωμα του μυαλού, της καρδιάς, της ψυχής και του σώματος. Πάρα πολύ ωραία εξέλιξη. Λοιπόν, τώρα εδώ, όταν έχουμε φτάσει εδώ, νομίζω ότι αυτή την κάρτα θα σας την ερμηνεύσω επαγγελματικά και όχι σε σχέση με τα αισθηματικά.
Θεωρώ λοιπόν ότι κάποιοι από εσάς θα έχετε μια πάρα πολύ μεγάλη επαγγελματική επιτυχία, η οποία έρχεται γιατί ακριβώς έχετε εργαστεί πάρα πολύ σκληρά. Και έρχεται η στιγμή της αναγνώρισης και φυσικά εννοείται σας το εύχομαι ολόψυχα. Λοιπόν, ωραία, θα αφήσουμε αυτή την υπέροχη καρτούλα εδώ, να δούμε περαιτέρω εξελίξεις ή ό,τι άλλο θελήσουν να μας πούν οι κάρτες. Μάλιστα, τι θα γίνει ρε παιδιά, με αυτούς τους κύκλους του πόνου, τι θα γίνει επιτέλους. Τέτοιου συντονισμός με το προηγούμενο άνοιγμα μου κάνει πάρα πολύ μεγάλη εντύπωση, γιατί και εδώ βλέπω μία παρελθοντική υπόθεση που ο κύκλος έχει κλείσει όμως πλέον, έτσι. Έχει μείνει θλίψη, έχει μείνει απογοήτευση, έχει μείνει στεναχώρια, αλλά οι κάρτες που έχω δηλώνουν ότι έχει κλείσει αυτός ο κύκλος, όσο και αν έχετε πονέσει και εσείς και η άλλη πλευρά, όσο και αν έχετε ταλαιπωρηθεί, έτσι φαίνεται ότι, τουλάχιστον με αυτά που βλέπω εδώ. Και κάτι, έτσι, αυτό το καινούριο που έρχεται ή που έχει έρθει στη ζωή σας, έχει ενέργειες εδώ και ποιότητες της φωτιάς. Εκτός της καρτούλας της υπέροχης που είδαμε το 2 κούπα, έχουμε και αυτές τις ενέργειες εδώ. Λοιπόν, εσείς ακόμα τηρείτε μία στάση, όπως είπαμε και με την αρχιέρεια, αναμονής και εσωστρέφειας. Δεν είστε ίσως ακόμα έτοιμοι και έτοιμες να εκφράσετε απόλυτα το συναίσθημά σας. Πιθανότατα επειδή έχετε πληγωθεί πολύ από το προηγούμενο, να τηρείτε αυτή τη στάση και καλά κάνετε. Καλό είναι να μην ενθουσιαζόμαστε εξ αρχής, να κρατάμε μικρό καλάθι και μετά μια χαρά. Αν όλα πάνε καλά και στρωτά, αλίμονο. Πάντως έχω 2 καρτούλες για το καινούριο, οι οποίες είναι εξαιρετικές μέχρι στιγμής. Θα ανοίξουμε κι άλλες εννοείται. Είναι λίγο έτσι σαν, ας πούμε, να είστε με το ένα πόδι εδώ και το άλλο εκεί. Με ποια έννοια? Με το ένα πόδι σαν να είστε στη σχέση ή στην καινούρια που θα έρθει και με το άλλο να είστε στη μοναξιά σας, στη μοναχικότητά σας. Κάτι θα μάθετε που θα σας εκνευρίσει, πιστεύω. Κάτι θα μάθετε που θα σας εκνευρίσει. Τώρα αν είναι σχετικό με την ιστορία που έχουμε πει, θα το δούμε στις επόμενες καρτούλες. Και ξανά ενέργειες και ποιότητες της φωτιάς, έτσι. Και ξανά, σημαντικό αυτό, δηλαδή, δεν έχω συγκεκριμένα ζώδια, αλλά έχω, είπαμε, ενέργειες και ποιότητες της φωτιάς, που σημαίνει κρυός, λέων, τοξότης, αυτά τα 3. Για όσους έτσι θέλετε να ακούτε και τα ζώδια, πάρα πολύ ωραία κάρτα εδώ. Πάρα πολύ ωραία κάρτα. Είναι μια κάρτα που την αγαπώ στη συγκεκριμένη ταρό, γιατί δείχνει ισότιμες σχέσεις, ισορροπημένες σχέσεις, αρμονικές, και ταυτόχρονα υπάρχει και μια φροντίδα από τη μεριά του άντρα. Λοιπόν, έτσι, για να μην ξεχνάμε και τα πρότυπα που είχαμε παλιότερα. Λοιπόν, οκ. Για να δούμε τι άλλο θα δούμε. Ορίστε. Παιδιά, σίγουρα εδώ μιλάμε για κάτι καινούριο. Καλά, το έχω πει πολλές φορές ήδη, έτσι κι αλλιώς, ότι ένας κύκλος πόνου πρέπει να κλείσει οριστικά. Εσείς πρέπει να το κλείσετε αυτό οριστικά και αμετάκλητα μέσα σας, διότι έτσι κι αλλιώς δεν υπάρχει κάτι που έχετε να περιμένετε.
Τουναντίον όμως έχετε να περιμένετε πολλά από το καινούριο. Φαίνεται ότι είναι καινούριο, είναι ξεκάθαρο, δηλαδή κάποιοι μπορεί να είστε στο ξεκίνημα. Σε κάποιους να έρθει, έτσι, να έρθει. Για να δούμε. Μάλιστα. Το βλέπετε τον πύργο, έτσι, το βλέπετε. Ο πύργος έρχεται να χτυπήσει εδώ καμπανάκια πολλά και να σας πει ότι κλείσε τον κύκλο. Κλείσε τον κύκλο. Κλείσε τον κύκλο γιατί δεν είναι καλή αυτή η ιστορία. Ούτως ή άλλως φαίνεται ότι δεν έχετε καμία επαφή και καμία επικοινωνία με την άλλη πλευρά, ενώ το καινούριο βλέπετε δεν το θεωρώ καθόλου τυχαίο. Ανοίγουμε οτιδήποτε αναφέρεται στο καινούριο, έχει ενέργειες της φωτιάς και ενέργειες του νερού και κούπες. Βάλαμε και τις κούπες στο τοπίο, έτσι, το νερό. Δηλαδή, είναι καρκίνος, σκορπιός και ιχθύς. Έχουμε αυτά τα χαρακτηριστικά. Είπαμε, το παλιό κλείστε εσείς τον κύκλο μέσα σας, πάρα πολύ σημαντικό αυτό, γιατί αν δεν τον κλείσετε πιθανότατα θα είστε επιφυλακτικές, είναι πολύ λογικό, το κάνουμε όλοι οι άνθρωποι αυτό, όταν έχουμε βιώσει μία αρνητική σχέση, τον επόμενο άνθρωπο που γνωρίζουμε, έτσι, προβάλλουμε πάνω του, με το παραμικρό που μπορεί να μας θυμίσει από το προηγούμενο, προβάλλουμε πάνω του ή πάνω της αυτά που έχουμε βιώσει τα αρνητικά. Αυτό όμως δεν είναι δίκαιο για τον καινούριο άνθρωπο, έτσι, γιατί κάθε άνθρωπος είναι μοναδικός και δεν είναι σωστή η σύγκριση. Εδώ λοιπόν όλες οι κάρτες που έχω για το καινούριο, σας το λέω και πάλι, είναι πάρα πολύ ωραίες. Εντάξει, είναι πολύ ωραίες, είναι θετικές, δηλώνουν διαρκώς το καινούριο ξανά και ξανά και ξανά. Δεν φάνηκε καμία επιστροφή για όσους πιθανότατα έτσι περιμένετε επιστροφή κάποιου ανθρώπου στη ζωή σας, δεν φάνηκε επιστροφή. Φάνηκε ξανά και ξανά και ξανά το καινούριο, το οποίο πραγματικά είναι πολλά υποσχόμενο. Αυτά, αγαπημένες και αγαπημένοι, πάντα εσείς αποφασίζετε, εννοείτε τι θα κάνετε και τι αποφάσεις θα πάρετε και εγώ εύχομαι να πάρετε την σωστή απόφαση για εσάς. Αυτό θεωρώ ότι είναι το πιο σημαντικό και που πρέπει να είναι και ο γνώμονας μας στις αποφάσεις της ζωής μας. Τι είναι καλό για εμάς. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, για να δούμε, θα έρθει στη δική σου ζωή ένας καινούριος έρωτας. Για κάρτα βάσης Βασιλιάς Πεντάκτηνο. Πιθανόν κάποιοι από εσάς έχετε σκεφτεί κάποιον άνθρωπο που μπορεί να έχει αυτά τα χαρακτηριστικά, αστρολογική αντιστοιχεία, ή μπορεί να είστε και εσείς φυσικά, εννοείται. Αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο του Ταύρου. Έχουμε εδώ τον πιο σταθερό από όλους τους βασιλιάδες, ενέργειες και ποιότητες της γης, ασφάλεια, σταθερότητα, σιγουριά, θεμελίωση. Εδώ έχουμε και πολυτέλεια, έχουμε και χρήματα, έχουμε και πολύ καλή οικονομική επιφάνεια και αν δεν την έχει, την επιδιώκει και μάλιστα μέσα από σκληρή δουλειά. Γιατί είναι ο άνθρωπος που του αρέσει να απολαμβάνει τις χαρές της ζωής και τις πολυτέλειες, γιατί όχι. Μάλιστα, εδώ όμως δυσκολεύουν τα πράγματα. Δικό σας είναι ο εγκλωβισμός, πιθανόν, έτσι, ή μπορεί να έχετε βάλει κατά νου κάποιον άνθρωπο που είναι εγκλωβισμένο σε μια κατάσταση δύσκολη, μπορεί εσείς να είστε εγκλωβισμένοι σε μια κατάσταση δύσκολη. Είναι η κάρτα την οποία την ονομάζουμε φυλακή, βεβαίως επειδή είναι οχτάρι και αντιστοιχίζεται με την δύναμη της Μεγάλης Αρκάνας, λέει η κάρτα ότι μπορείτε
να ξεφύγετε από την όποια κατάσταση νιώθετε ότι ασφικτιάτε, ότι πνίγεστε, αρκεί βεβαίως να το πιστέψετε πρώτοι εσείς και να κάνετε έτσι, να οργανώσετε το σχέδιό σας για τη μεγάλη απόδραση. Νάτι και η δύναμη, τη μελέτησα και ήρθε. Εδώ είναι η δύναμή σας και μια χαρά μπορείτε να τα καταφέρετε και να απεγκλωβιστείτε από οποιαδήποτε κατάσταση σας καταπιέζει, σας πονά, σας χειραγωγεί και οτιδήποτε άλλο. Για να δούμε, τι θα δούμε εδώ. Μάλιστα, βλέπω ότι είστε πάρα πολύ πληγωμένοι, πληγωμένες, μεγάλος πόνος και ελπίδα. Δεν έχει σβήσει μέσα σας η ελπίδα για ένα καινούριο ξεκίνημα με κάποιον άνθρωπο. Μα δεν το βλέπω βέβαια αυτό το ξεκίνημα να έρχεται. Ξέρετε, για κάποιους από εσάς, έχω το ζώδιο του υδροχόου προς το παρόν μόνο και έχω και τα 3 ζώδια της φωτιάς. Κρυός, Λέων και τοξότης. Τώρα, για κάποιους πιστεύω ότι μπορεί να έχετε πέσει και θύματα κάποιου νάρκισσου. Είτε στο θηλυκό είτε στο αρσενικό, έτσι. Γιατί έχω εδώ τη δύσκολη κάρτα που πολλές φορές σηματοδοτεί τον νάρκισσο, στην πιο χαλαρή μορφή τον χειριστικό άνθρωπο, αυτόν που θέλει να κάνει, να περνάει το δικό του, να επιβάλλεται κλπ. Βλέπω ότι έχετε πολλές πληγές από την μέχρι τώρα πορεία σας στη ζωή. Κάποιοι μπορεί να νιώθετε ότι θέλετε να εγκαταλείψετε, να τα παρατήσετε όλα, παρόλα αυτά δεν τα παρατάτε, συνεχίζετε έτσι τον αγώνα σας. Και έχω και μία πάρα πολύ ωραία καρτούλα εδώ. Μία από τις καλύτερες κάρτες που έχουμε στην ταρό, που είναι μία κάρτα θεμελίωσης και όταν εμφανίζεται πολλές φορές φέρνει καινούρια πράγματα στη ζωή σας. Τα οποία βέβαια δεν πέφτουν από τον ουρανό, είναι αποτέλεσμα του κόπου σας, της προσπάθειάς σας. Μπορεί δηλαδή να έρθει μια καινούρια σχέση, μπορεί να βρείτε μια καινούρια καλύτερη δουλειά, μπορεί να αλλάξετε καριέρα, έτσι. Όλα αυτά εμπεριέχονται σε αυτή την κάρτα που είναι και μια κάρτα που μιλά για γιορτές, για χαρά, για το ότι κάθε μία νίκη που έχετε στη ζωή σας πρέπει να νιώθετε πάρα πολύ περήφανοι για τον εαυτό σας, να γιορτάζετε τη νίκη σας. Πάρα πολύ να γιορτάζετε τη νίκη σας. Να σας θαυμάζετε για όσα έχετε πετύχει και φυσικά μόλις τελειώσουν οι γιορτές και τα πανηγύρια, τα κεφάλια μέσα και συνεχίζουμε τη δουλειά. Για κάποιους μπορεί να μιλά ακόμα και για μετακόμιση η κάρτα. Για να δούμε τι θα δούμε. Θα έρθει στη δική σας ζωή κάτι καινούριο. Λοιπόν, εδώ βλέπω, δεν ξέρω, προς το παρόν δεν έχω για κάτι καινούριο. Βλέπω ότι υπάρχει συναίσθημα από τη δική σας την πλευρά, αγαπάτε πολύ κάποιον άνθρωπο, έτσι, και βλέπω ότι θα έχετε μία επικοινωνία. Τώρα μήνυμα είναι, τηλεφώνημα είναι, δεν ξέρω, που με έναν τρόπο θα γεφυρώσει το χάσμα ανάμεσά σας. Εδώ με τις γέφυρες από την κυρία Λένορμαν. Και εδώ η Σελήνη στην κυρία Λένορμαν δηλώνει και την αγάπη. Γι' αυτό σας είπα ότι έτσι κάποιον, κάποια αγαπάτε. Και μάλιστα πολύ. Και βέβαια, όπως το έχω πει και στα προηγούμενα ανοίγματα που έχει φανεί το παρελθόν, πολύ έντονα, και προηγούμενες έτσι τραυματικές σχέσεις, όταν έχουμε συναίσθημα για μία προηγούμενη ιστορία,
όποιο είδους συναίσθημα και να είναι και πόνος να είναι και ό,τι και αν είναι, εννοείται ότι δεν μπορούμε να δούμε, δεν ανοίγουμε τα μάτια μας να δούμε το καινούριο. Αυτό είναι δεδομένο. Αλλά έχουμε βιώσει πολλές φορές εδώ ανατροπές, παρεούλα, για να δούμε. Τι θα δούμε στη συνέχεια του δικού σας ανοίγματος. Βασίλισσα Πεντάκτηνο, λοιπόν, εδώ, η πιο σταθερή από όλες τις βασίλισσες. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του εγώ καιρό. Έχουμε λοιπόν υδροχό, έχουμε τα 3 ζώδια της φωτιάς και έχουμε και το ζώδιο του εγώ καιρό. Μάλιστα! Κι όμως κάτι βλέπω εδώ να γίνεται. Οκ. Λοιπόν, αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ μου φαίνεται ότι έρχεται κάτι καινούριο στη ζωή σας. Εσείς λίγο παγωμένη καρδιά, βλέπω. Προφανώς έτσι, επειδή μπορεί να έχετε πονέσει πολύ και να έχετε πληγωθεί πολύ, έχετε υψώσει και ένα τείχος απροσπέλαστο, ούτως ώστε να μην να μην εκτίθεστε εύκολα στους κινδύνους. Παρόλα αυτά όμως εγώ βλέπω εδώ ότι θα έχετε εξελίξεις που ούτε τις περιμένετε, ούτε τις έχετε φανταστεί ποτέ. Εδώ έχουμε την πιο σταθερή από όλες τις βασίλισσες. Είναι ο άνθρωπος βράχος για τους ανθρώπους της. Μπορεί να μην είναι ιδιαίτερα εκφραστική, μπορεί να είναι κάποιες φορές και αργή στις αντιδράσεις κλπ. Παρόλα αυτά είναι πιστή, είναι αφοσιωμένη και της αρέσει να φροντίζει τους ανθρώπους της με πρακτικούς τρόπους. Και εδώ έχουμε την κάρτα του οικογενειακού σπιτιού, της οικογένειας, της παράδοσης, των πολύ καλών οικονομικών επίσης βέβαια, έτσι, να μην το ξεχνάμε και αυτό. Λοιπόν, και να το και το ζευγαράκι μας, παιδιά. Ανοίξαμε και ζευγάρι, βασιλιάς και βασίλισσα Πεντάκτηνο. Εδώ έχουμε αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Ταύρου. Και εγώ αυτό που βλέπω είναι ότι έρχεται κάτι στη ζωή σας που καταρχάς θα έχει και πάρα πολύ πάθος. Εκτός από τις κάρτες που έχουμε των πεντακτίνων που είναι άλλες ενέργειες, έτσι, ενέργειες και ποιότητες της γης. Παρόλα αυτά υπάρχει και το πάθος και που δηλώνεται και το καινούριο βέβαια εδώ ξεκάθαρα με έναν άσο δεν μπορεί παρά μόνο το καινούριο να δηλώνεται. Και παρόλο στους προβληματισμούς σας και τα διλήμματά σας κλπ. Βλέπω ότι τελικά θα δώσετε όχι μόνο μία ευκαιρία, έτσι, θα χτίσετε μία καινούρια σχέση η οποία έχει πάρα πολύ ωραία χαρακτηριστικά. Πολύ ωραίες ποιότητες και πάνω απ' όλα της σταθερότητας, της ασφάλειας και της σιγουριάς. Έχω δίπλα μου δηλαδή έναν άνθρωπο και νιώθω ασφάλεια και αυτό είναι πολύ σπουδαίο πράγμα και σε όσους το επιθυμείτε το εύχομαι ολόψυχα. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.